Άρα στο δωράκι νούμερο 2. Πάρτα ρε Κώστα Μανίας να με πάρα από εκεί πέρα. Θα σας δω. Ναι. Τα φανά τα πέντε. Κάφτε χούφτεν. Κάφτε χούφτεν. Για τα πέντε ορφανά, ξέρω εγώ. Για να ρολάρουμε την εκδήλωση, κύριε Πρόεδρε. Σήκωσε εικόνα. Άντε ρε τατά. Σάκη δεν ακούει τίποτα. Μίλα λίγο.
Αξιότιμες δήμαρχοι της πόλης μας, της Καλυθέας, κύριε Κώστα Σκούνη. Κύριε Αντιδήμαρχε, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριε Πρόεδρε του Νέου Πνευματικού Κύκλου Καλυθέας, εκλεκτοί λογοτέχνες, αγαπητές κυρίες, αγαπητοί κύριοι. Απόψε, ο Νέος Πνευματικός Κύκλος Καλυθέας, στην προσπάθειά του να φέρει την ποίηση ακόμα πιο κοντά στον απλό πολίτη, με την αρρωγή του πολιτιστικού οργανισμού του Δήμου Καλυθέας, διοργάνωσε αυτή τη βραδιά αφιέρωμα στον ποιητή της θάλασσας Νίκο Καβαδία, σε ένα χώρο σαν κι αυτό, όπως το νέο πάρκο Ηλισσού. Οφείλω να πω, και είναι προς τιμήν του, ότι η ιδέα το να γίνει ποιητική εκδήλωση σε αυτό το χώρο ήταν του Δημάρχου μας. Αυτό δείχνει τις πρωτοποριακές ιδέες του και το ότι είναι πολύ μα πολύ κοντά στα πολιτιστικά δρόμενα της πόλης μας. Τον παρακαλώ λοιπόν να ανοίξει αυτή την ποιητική μουσική βραδιά ο ίδιος ο εμπνευστής της. Παρακαλώ τον Δήμαρχο. Κύριε Αντιδήμαρχε, κύριοι Δημοτικοί Συμβούλοι, κύριε Πρόεδρε του Νέου Κύκλου Λογοτεχνών Καλυθέας, κύριε Πρόεδρε της Ένωσης Ελλήνων Λογοτεχνών, κύριε Σταφυλά, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί συμπολίτες. Εγκαινιάζουμε ουσιαστικά αυτό τον όμορφο, τον υπέροχο χώρο της Καλυθέας σήμερα με μια ποιητική βραδιά αφιερωμένη στον μεγάλο ποιητή της θάλασσας, στις αγωνίες και στις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι ναυτικοί, στο μεγάλο ποιητή, στον Νίκο Καβαδία. Σίγουρα εμείς έχουμε τραγουδήσει κατά το παρελθόν, αλλά και σήμερα τα τραγούδια του. Θα απολαύσουμε από την ορχήστρα, την ερασιτεχνική των δικών μας παιδιών, τα τραγούδια του Νίκου Καβαδία και όχι μόνο, σε έναν ωραίο χώρο. Όμως εγώ δεν είμαι ο ειδικός που θα μιλήσω για την αξία, το έργο και τη σημασία που έχει ο ποιητής Νίκος Καβαδίας. Γι' αυτό είναι αρμοδιότεροι από μένα και ειδικοί λογοτέχνες φίλοι ποιητές, οι οποίοι θα αναφερθούν στο έργο του μεγάλου ποιητή. Θέλω όμως να πω, εγκαινιάζοντας αυτή την εκδήλωση, αυτός ο χώρος έγινε με χρήματα του ΥΠΕΧΟΔΕ και του Δήμου Καλυθέας. Θέλω λίγο να σκεφτούμε πώς ήταν η περιοχή πριν από την δημιουργία αυτού του πάρκου. Να θυμηθούμε τα προβλήματα με τις λεύκες, να θυμηθούμε τα προβλήματα με τις μυρωδιές, να θυμηθούμε τα προβλήματα από την έλλειψη φωτισμού και ας ρίξουμε μία ματιά να δούμε αυτόν τον υπέροχο χώρο, έναν από τους ωραιότερους της Καλυθέας και όχι μόνο. Αυτός ο χώρος ανήκει σε όλους. Είναι μια μεγάλη ανάσα, είναι ένα πάρκο του Ηλισσού όπως το ονομάζουμε, του ποταμού του Ηλισσού, ένα πάρκο που ανήκει σε όλους μας και πρέπει για τούτο όλοι να το φροντίσουμε. Θέλω να κάνω έκκληση σε όλους τους αγαπητούς συμπολίτες να κατανοήσουν ότι κανένα έργο δεν μπορεί να διατηρηθεί, οποιαδήποτε φροντίδα και αν δώσει ο Δήμος, εάν δεν έχουμε τη δική του συμπαράσταση, αν δεν κατανοήσουν ότι το έργο αυτό ανήκει σε όλους μας. Από τα πιο απλά παραδείγματα, από τις κυρίες που φέρνουν τα σκυλιά εδώ πέρα σε χώρους που παίζουν τα παιδιά, από τα παιδιά που ρίχνουν μέσα στα συντριβάνια διάφορα αντικείμενα, από την προστασία των ίδιων των δέντρων. Πρέπει όλοι εμείς να το φροντίσουμε για να μείνει στην κατάσταση που σήμερα υπάρχει. Δεν έχουν τελειώσει τα έργα στο χώρο αυτό. Είναι πολλά ακόμα τα οποία πρέπει να γίνουν.
Αλλά ειλικρινά, σε αυτόν τον όμορφο χώρο, σε αυτόν τον υπέροχο χώρο που θα απολαύσουμε σήμερα την ωραία μουσική του Νίκου Καβαδία, χρειάζεται όλοι να πούμε: είναι ο δικός μας χώρος, είναι ο χώρος που ανήκει στα παιδιά μας, είναι ο χώρος που αναβαθμίζει την Καλιθέα. Έχει ανάγκη η Καλιθέα τέτοιους χώρους, μπορούν να γίνουν και περισσότεροι χώροι. Γι' αυτό λοιπόν είπα να κάνουμε τα εγγένεια κατά κάποιο τρόπο αυτού του όμορφου, του υπέροχου χώρου με μια μουσική βραδιά. Να απολαύσουμε τους ήχους της ωραίας μουσικής, της ποίησης του Νίκου Καβαδία μέσα σε αυτό το χώρο. Είναι ο δικός μας χώρος. Θέλω να τον προσέξουμε ως χώριο οφθαλμού. Δεν έχουμε πάρα πολλούς χώρους στην Καλιθέα. Σας ευχαριστώ και θα ζητήσω προκαταβολικά συγγνώμη. Θα καθίσω μέχρι τις 9 γιατί έχουμε και την έκθεση ζωγραφικής του Πνευματικού Κέντρου των Τζιτζιφιών που πρέπει να παρευρεθώ εκεί, γιατί και εκεί θα γίνει μια άλλη πολιτιστική βραδιά όπου οι μαθητές, μικροί και μεγάλοι, θα παρουσιάσουν τα έργα τους και πρέπει να τα απολαύσουμε. Χίλια ευχαριστώ όσους είναι σήμερα εδώ, όσους είναι δίπλα στο πάρκο, όσους είναι στα μπαλκόνια. Λοιπόν, γεια σας. Στη συνέχεια, ο Αντιπρόεδρος του νέου Πνευματικού Κύκλου Καλιθεάτης, συγγραφέας, εκδότης κ. Μιχάλης Ταφυλάς, παρακαλείται να κάνει την εισήγηση για τον Νίκο Καβαδία. Δεν θα σας απασχολήσω πολύ. Θα πω μόνο το εξής. Το 1981 ένα περιοδικό ναυτικό, το κανάλι 14, ζήτησε από μερικούς λογοτέχνες να γράψουν τις εντυπώσεις τους από μια προσωπική επαφή με τον Νίκο Καβαδία. Έγραψα κι εγώ κάτι το οποίο θα σας το διαβάσω. Όταν το 1961, τέλη Απρίλη, πέθανε ο Γιάννης Κορδάτος και κυδεύονταν στο νεκροταφείο της Καλιθέας, είχα πάει εκεί με τον Χρήστο Λεβάντα. Ο Χρήστο Λεβάντας ήταν ένας σημαντικότατος λογοτέχνης που ήταν σύμβουλος στην εταιρεία λογοτεχνών όταν πρόεδροι ήταν ο Καζαντζάκης και ο Σικελιανός. Μετά την κηδεία, καθώς φεύγαμε, ήρθε μαζί μας ένας μελαχρινός, κοντόσωμος, εργατικός άνθρωπος με ναυτικό χιτόνιο και ένα παράξενο σκούφο. «Δεν γνωρίζεις τον Καβαδία μας?» μου είπε ο Λεβάντας. «Ο Μαραμπού?» φώναξα με κάποιον ενθουσιασμό, καθώς θυμόμουν πάντα το πρώτο το εκείνο βιβλίο που ήρθε σαν ανανεωτικό της ποίησης και του κόλλησε το παρατσούκλι «Μαραμπού». Ο Μαραμπού, ο θαλασσοδαρμένος Οδυσσέας που δεν θα φτάσει ποτέ στην Ιθάκη του, είπε εκείνος. Κατεβήκαμε στον Πειραιά, καθίσαμε σε ένα ταβερνάκι της Φρεατίδας και σχεδόν μας πήραν μεσάνυχτα. Τι ωραίες διηγήσεις που μας είπε εκείνο το βράδυ, για εξωτικά τοπία, για όμορφες μελαψές γυναίκες, για ναυάγια και για ασωτίες. Ξέρεις πόσο με βοηθάνε αυτές οι ανεξάντλητες διηγήσεις του Νίκου για τα θαλασσινά του κείμενα, μου είπε σε κάποια στιγμή ο Λεβάντας. Όταν ρώτησε τον Καβαδία ποιο είναι το ποιητικό του ίνταλμα, μας είπε: «Τρεις ποιητές με συγκίνησαν, ο Βάρναλης, ο Σικελιανός και ο Καζαντζάκης. Πήρε όμως δικό μου δρόμο εξ αρχής, καθώς δικός μου ήταν και ο δρόμος των μακρινών θαλασσών». Και αλήθεια, ο δρόμος της ποιησής του ήταν ολότερα δικός του και μοναδικός. Δεν επηρεάστηκε, επηρέασε. Ένα γεγονός εκείνων των ημερών με έκανε να καταλάβω και πόσο βαθιά δημοκράτης και ανθρωπιστής ήταν ο Καβαδίας. Κάποιος πολιτικός μίλησε με ασέβεια για το έπος της εθνικής αντίστασης και καθώς σχολιάζαμε αυτή την ασέβεια, ο αξέχαστος ποιητής ξέχασε. Δεν τρέπεται ο δοσύλλογος, η ελληνική εθνική αντίσταση πυροδότησε τις συνειδήσεις όλων των λαών. Την άλλη μέρα ο Νίκος ο Καβαδίας θα ταξίδευε και πάλι. Δεν το ξαναντάμωσα, μα η ανάμνηση εκείνης της βραδιάς στη Φρεατίδα είναι πάντα ζωντανή μέσα μου και μακαρίζω τον εαυτό μου που εκείνη τη μέρα έτυχε να είναι στη στεριά ο ραδιοτηλεγραφητής του εμπορικού μας ναυτικού, ο μεγάλος Μαραμπού. Σας ευχαριστώ.
θα ακουστούν δύο ποίηματα του Νίκου Καβαδία από τον ηθοποιό Δημήτρη Πετράτο και τον ποιητή Χρήστο Λαθουράκη. Ένα μαχαίρι. Απάνω μου έχω πάντοτε στη ζώνη μου σφιγμένο ένα μικρό αφρικανικό ατσάλινο μαχαίρι, όπως αυτά που συνηθούν και παίζουν οι αραπάδες που από ένα γέρο έμπορο τα αγόρασα στα Λιγέρι. Θυμάμαι ως τώρα να ήτανε το γέρο Παλαιοπόλη, όπου έμοιαζε με μια παλιά ελαιογραφία του Γκόγια, ορθό, πλάι σε μακριά σπαθιά και σε στολές σχισμένες, να λέει με μια βραχνή φωνή τα παρακάτω λόγια. Τούτο το μαχαίρι εδώ που θέλεις να αγοράσεις, με ιστορίες αλόκοτες ο θρύλος το έχει ζώσει. Κι όλοι το ξέρουν πως αυτοί που κάποια φορά το είχαν, καθένας κάποιο άνθρωπο δικό του έχει σκοτώσει. Ο Δον Μπαζίλιος σκότωσε με αυτό τη Δόνα Τζούλια, την όμορφη γυναίκα του, γιατί τον απατούσε. Ο Κόντε Αντώνιο μια βραδιά το δύστιχο αδερφό του με το μαχαίρι τούτο εδώ κρυφά δολοφονούσε. Ένας Σαράπης τη μικρή ιερωμένη του αποζήλια και κάποιος ναύτης Ιταλός ένα γρεκόλο στρώμο. Χέρι σε χέρι ξέπεσε και στα δικά μου χέρια. Πολλά έχουν δει τα μάτια μου, μα αυτό μου φέρνει τρόμο. Σκύψε και δες το, μια άγκυρα και ένα οικόσιμο έχει. Είναι αλαφρύ, για πιάσε το, δεν πάει ούτε κουάρτο. Μα εγώ θα σε συμβούλευα κάτι άλλο να αγοράσεις. Πόσο έχει, μόνο φράγκα 7, αφού το θέλεις πάρτο. Ένα στιλέτο έχω μικρό, στη ζώνη μου σφιγμένο, που η ιδιοτροπία με έκανε και το έκανα δικό μου. Και αφού κανένα δεν μισώ στον κόσμο να σκοτώσω, φοβάμαι μην καμιά φορά το στρέψω στον εαυτό μου. Μάλτιπαρ, θα μείνω πάντα ιδανικός και ανάξιος εραστής των μακρισμένων ταξιδιών και των γαλάζιων πόντων και θα πεθάνω μια βραδιά σαν όλες τις βραδιές, χωρίς να σκίσω τη θολή γραμμή των οριζόντων. Για το Μαδράς, τη Σιγκαπούρ, τα Αλγέρι και το Σφάξ θα αναχωρούσαν πάντοτε περήφανα τα πλοία κι εγώ, σκυφτός σε ένα γραφείο με χάρτες ναυτικούς, θα κάνω αφρήσεις σε χοντρά λογιστικά βιβλία. Θα πάψω πια για μακρινά ταξίδια να μιλώ. Οι φίλοι θα νομίζουνε πως τα έχω πια ξεχάσει. Κι η μάνα μου χαρούμενη θα λέει σε όποιον ρωτά, ήταν μια λόξα νεανική, μα τώρα έχει περάσει. Μα ο εαυτός μου μια βραδιά εμπρός μου θα υψωθεί και λόγος ένας δικαστής στιγνός θα μου ζητήσει κι αυτό τ' ανάξιο χέρι μου που τρέμει θα οπλιστεί, θα σημαδέψει κι άφοβα το φτέστη θα χτυπήσει. Κι εγώ που τόσο επόφησα μια μέρα να ταφώ σε κάποια θάλασσα βαθιά στις μακρινές Ινδίες, θα έχω έναν θάνατο κοινό και πληρώ πολύ και μια κηδεία σαν των πολλών ανθρώπων τις κηδείες. Ο κεντρικός ομιλητής της βραδιάς, ο ποιητής κριτικός λογοτεχνίας Δημήτρης Καραμβάλης, έχει το λόγο. Καλησπέρα σας. Σήμερα μιλάμε για έναν ποιητή που τον έχουμε ακούσει και είμαστε ευτυχείς γιατί τα κείμενά του τα ποιητικά έχουν μελοποιηθεί σε πολύ καλό επίπεδο απόδοσης από τους συνθέτες, τον Νίκο τον Καβαδία.
Μια εισαγωγή στην ποίηση του έρωτα και της απουσίας είναι σήμερα, όπως γράφει ο φίλος μου ο Γιώργος Παπετρόπουλος. Ένας ποιητής που γεννημένος στο Χαρπίν στα 1910 και που πέθανε στην Αθήνα στα 1974, είχε την τύχη αυτά τα ποίηματα να μελοποιηθούν, αλλά και ο λόγος τολιτός, ο δωρικός, ο προσεγμένος και βιωματικός να γίνει τραγούδι και στίχος στους απλούς αποδέκτες. Μαραμπού, Πούση και Τραβέρσο. Αυτά είναι τα τρία έργα του. Και υπάρχει και κάποιο άλλο έργο που θα μιλήσουμε στη συνέχεια και το οποίο περιλαμβάνεται σε ένα αφιέρωμα που έχει βγάλει το πολύ καλό περιοδικό Ήβικος του Μεσολογγίου, του φίλου μου του Γιάννη του Καραμιτσόπουλου. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Ναι, ευχαριστώ. Μαραμπού, με φόντο ένα τυπικό ναυτικό διάκοσμο, στο ομώνυμο της συλλογής ποίημα, εξελίσσεται μια βαθιά ανθρώπινη ιστορία, από αυτές που μόνο ο μεγάλος σκηνοθέτης που λέγεται ζωή θα μπορούσε να στήσει, γεμάτη αντικρουόμενες καταστάσεις. Χρονολογικά η πρώτη έκδοση 1933. Ακολουθεί το Πούσι. Μια ασυνήθιστη ευαισθησία χαρακτηρίζει το ποίημα, μια βαθιά πίκρα για την ανεπίδοτη του ποιητή αγάπη, που μέσα από τα μισόλογα βλέπουμε μια καταλυτική επίδραση, αλλά και το σαράκι που του τρώει την ψυχή. Το Τραβέρσο, η τελευταία χρονολογικά ποιητική συλλογή. Εδώ ξετυλίγεται όλη η πίκρα της ζωής του ναυτικού που περνά μέσα στη μοναξιά, τον κίνδυνο, τη ρουτίνα των λιμανιών, τη σοφία των θρύλων. Μνήμη λοιπόν Νίκου Καβαδία σήμερα. Εδώ κοντά σου χρόνια ασάλευτος να μένω, ως να μου γίνεις μοίρα, θάνατος και πέτρα. 23 χρόνια από την κίνησή του. Είναι κάποιοι ποιητές που τραγικά θα επιβεβαιώνονται στις ημέρες μας, όταν ο κόσμος θα περνά τέτοιες δοκιμασίες και τόσες ελλείψεις ιδανικών. Ανάμεσά τους ο Γιώργος Σαραντάρης, ο Τάσος Λιβαδίτης, ο Νίκος Καβαδίας. Ο Καβαδίας, ποιητής της φυγής, ποτέ όμως της διαφυγής και του ξεκουλήματος, απέναντίας του αγώνα, σε ένα νέο επίπεδο και σε μια άλλη διάσταση, όπου ο άνθρωπος κινείται επικίνδυνα, ανάμεσα σε μεγάλα και φορτουνιασμένα υδάτινα φορτία, ανάμεσα της θάλασσας και του απέραντου γαλάζιου, της στολής γραμμής των οριζόντων. Κάποιοι που πνίγουνε τους ανομολόγητους έρωτες βαθιά μέσα τους και μπαρκάρουνε, κόντρα στην τύχη και στον καιρό, για να κερδίσουνε τον αληθινό χρόνο. Κάποιοι που είπαν όχι στην τακτική του τύπου το καλοκουρδισμένο ανθρωπάκι και βάλθηκαν να βρούνε το παράδεισο στα καράβια, οριακά σημεία συνάντησης του θάνατου με τη ζωή, και στα τέρατα και στις μάγισσες θρύλους, σαν άλλοι Οδυσσείς του καιρού τους, παίζοντας τα πάντα σε μια ζαριά και ανασένοντας τον μπούσουλα και τις μυρωδιές της ακριβές από τα εξωτικά λιμάνια της Ανατολής. Η ποίησή του στάθηκε ιδιότυπη, ένα κράμα λέξεων ηχείων από παφλασμούς κυμάτων και ατέλειωτων πόθων και παθών, που αρχίζει με το Μαραμπού, συνεχίζεται με το Πούσι και κλείνει με το Τραβέρσα. Οι στίχοι του κουβαλούν μαζί τους έναν τραυματισμένο κόσμο από τα γεγονότα της στεριάς, πράξεις αλλά και παραλήψεις, αρκετά εμπολής πικρά μα βιωματικά γεγονότα, και η ατμόσφαιρα του εξωτικού και του απόκοσμου βρίσκεται να έχει κοινά σημεία με αυτά του Φώτη Κόντογλου, για όσους τον έχουν διαβάσει, βέβαια με διαφορετικούς άξονες προσέγγισης, μα κοινά τα στοιχεία του Έλληνα ταξιδευτή, από την περιπέτεια και το μυστήριο για το άγνωστο, με έντονα εξομολογητικούς τόνους και με στοιχεία επηρεασμένα θετικά από το δημοτικό τραγούδι. Θα αναφέρω ένα στίχο του Καβαδία. Πουλί πουλάκι στεριανό, θάλασσα δεν σου πρέπει. Έχει κανείς την αίσθηση, διαβάζοντας τους στίχους των τραγουδιών του, πως από κάπου θα φανεί ολοζώντανος ο ποιητής να σου εξιστορήσει με την χαρακτηριστική του φωνή και μορφή και απλότητα, όπου τα μάτια θα σε κοιτάξουν ερευνητικά και αφοπλιστικά, με το τσιγάρο στα χείλια, το ναυτικό καπέλο και το παράπονο, το ναυτικό καπέλο που μας είπε πριν από λίγο ο κ. Σταφυλάς. Παραπλήσιο παράπονο με εκείνο του Καριωτάκη, μαζί ίσως με ένα ενιγματικό χαμόγελο που θα κρύβει σε ίσες δόσεις την ηρωνία και τον αυτοσαρκασμό, μαζί με την αίσθηση του καθήκοντος, στείλαμε το σήμα του κινδύνου, και τη γυναικεία παρουσία ακόμα και μέσα στον κυκλώνα. Πάντα οι κυκλώνες έχουν γυναικείο όνομα, αλλά και στην άλλη ζωή που ισοδυναμεί με την τωρινή, στην θύελα. Ο άνεμος κλαίει, σκυλεί στα λυσιακά του. Για χαρά στεριά και αντίομα στέλο, γλίστρισε η ψυχή μας από κάτω, έχει και στην κόλαση μπουρδέλο. Δεν βλέπεις να ανανεώνεται η θεματική του, ίδια σχεδόν στους 3 ποιητικούς τόμους των έργων του. Λες και δεν μπορεί ο ποιητής να ξεφύγει και δεν θέλει ίσως από την τραγική μοίρα που τον προσδιορίσε, ανεξίτηλα και τον οριοθέτησε. Ο λιγογράφος, καθώς ήταν με ιδιαίτερο λεξιλόγιο γλωστοπλαστικής υφής, αλλά και επηρεασμένο από τη γλώσσα των ναυτικών ορολογιών, έδωσε το δικό του προσωπικό ύφος στον χώρο της ελληνικής ποίησης.
Έγραφε για να αποδώσει την ατμόσφαιρα των λιμανιών, όπως τουλάχιστον τα έζησε ο ίδιος, τα βίωσε, φτιάχνοντας όμως και κάποιες φιγούρες ζωής και τρόπο και στάση ζωής ταυτόχρονα, δίνοντας τις οριακές καταστάσεις των πραγμάτων και λέγοντας τα πράγματα με το όνομά τους, αποφεύγοντας ωρεοποιήσεις και παρόμοιους συμβιβασμούς. Κάτι άλλωστε που χαρακτηρίζει αυτούς που μάχονται στην πρώτη γραμμή και γνωρίζουν καλά πως η αυριανή μέρα μπορεί να μην έρθει ποτέ. Επηρεάστηκε από τον Κώστα Ουράνη περισσότερο στο ύφος και λιγότερο στη γραφή, τον Καριωτάκη στην πίκρα και το παράπονο, αλλά και την νατουραλιστική καταγραφή, τον Μποντλέρ και τους καταραμένους Γάλλους, και ακόμα κάνοντας χιούμορ ακόμα και στα τραγικά γεγονότα και περιστατικά, εκφράζοντας με το έργο του έναν βαθύ ουμανισμό, ανθρωπιστικό χαρακτήρα που πιο πολύ με την καταγραφή της κοινής τραγικής μοίρας των προσώπων και των πραγμάτων. Γράφει στον παραδοσιακό στίχο που τον ανανεώνει και τον χρωματίζει με το προσωπικό του ύφος, ξεκινώντας από 15 σύλλαβο, για να φτάσει σε ιαμβικούς στίχους και σε πολλά σημεία προσεγγίζει η ποίησή του με αυτήν του Γιώργου Γεραλή, συμβολισμός, αλλά και με τον Γιώργου Σαραντάρη, στο στοιχείο του πόνου. Παλεύει γερά τη μοναξιά και την απομόνωση, τις μεγάλες και ατέλειωτες μέρες και νύχτες των υπερατλαντικών ταξιδιών, με το μελάνι και με το χαρτί. Εγκαταλείποντας τις σπουδές του, γιατί αρρώστησε βαριά ο πατέρας του, εργάστηκε σε γραφείο και κατόπιν μπάρκαρη και έγινε ασυρματιστής. Πέθανε ξαφνικά στα 1975, δίχως να προλάβει να δει τη συλλογή του Τραβέρσου. Δεν μπορεί κανείς να τον κατατάξει εύκολα σε κάποια γενιά, άλλωστε το τελευταίο όλο και περισσότερο αμφισβητείται στις μέρες μας, και καθόλου αδικαιολόγητα θα προσθέταμε. Με τον Μαραμπού επιβλήθηκε κιόλας στη δύσκολη και εμπαθή λογοτεχνική κοινωνία. Έφεραν έναν άλλο αέρα οι στίχοι του, έναν περίεργο συνδυασμό περιθωρίου και κοσμοπολιτισμού. Ταυτόχρονα οι στίχοι του, με τη διαρκή κινητικότητα που τον χαρακτηρίζουν, έρχονται να προσεγγίσουν από αυτή την άποψη αυτήν του καθαρόαιμου υπερρεαλιστή του λεσβιακής καταγωγής Νίκου Κάλλας ή Καλαμάρη ή Νικήτα Ράντου. Αλλά και ταυτόχρονα με τις παραθέσεις των πόλεων και των περιοχών όλου του πλανήτη, αποδεικνύουν ότι η κοινή και τραγική μοίρα όλων είναι τούτη η ζωή. Κοινά τα προβλήματα. Και ακόμη τα έθετε όλα υπό εξέταση και αμφισβήτηση. Μια ιδιόμορφη αντιμετώπιση της ζωής και του θανάτου. Σε τέτοιο σημείο που δεν κατέχεις πια αν ζεις ή αν έχεις πεθάνει. Μια επικίνδυνη ακροβασία και ένα νέο ρολόι κλεψίδρα του χρόνου που ιστορεί το αφρικάνικο μαχαίρι που γνώρισε τόσους και τόσους κατόχους. Μια αντίρροπη πορεία σύνθεση όπου όλα αρχινούν με την αναχώρηση. Εκεί που ταυτόχρονα πεθαίνουν αυτά που μένουν. Τα τάνκερ με τα τσουβάλια σόγια. Ο θερμαστής που μας παραφυλά. Τα αρώματα από αταλατισμένο κρέας και τα παχάρια από τα εξωτικά λιμάνια, αλλά κυρίως μια ελεύθερη και αδούλωτη πορεία ζωής, παρακαταθήκη, αδιαφορώντας για τις συνέπειες και τα αποτελέσματα, και έτσι κι αλλιώς είσαι πάντα κερδισμένος. Τράβα μπροστά, ξοπίσω εμείς και εμείς σε μέλη. Ένας άλλος θάνατος λοιπόν, διαμέσου της ποίησης μπορεί να